νομίζω όλους μου πρέπει να τους συστήσεις. Αυτό δεν τι έπαιρνε. Ο Λέων τι κάνει, πήρε κανένα τηλέφωνο. Όχι. Όπο ρε παιδί μου, λες και έχει τέτοιο. Α, μην το λες. Όπως φεύγει ο 3 φορά μας σιγάς τελείως. Δεν νομίζω. Ναι, ναι. Αυτοί το ξεχνάνε, κατάλαβες ορισμένοι. Λοιπόν, εσύ κατάγραφε τις βλακίες. Κάνουνε. Γιατί Α, εκεί γιατί στη η Γερμανία. απεργία είχαν εδώ πέρα, Κάτσε να πω εδώ. Να τώρα ο Δήμος. Είχαν αστυνομία εδώ πέρα. Κατεβήκανε τώρα κάπου. Αντρέα, τι ώρα φεύγει? Τι ώρα φεύγει? Στις... Τι ώρα φεύγω? Στις 3:30 θα φύγω από το σπίτι. Τώρα δεν θα έχει πουθενά εδώ, Θα το πάρω πάω στο Φιλαδέλφια και να γυρίσω να πάρω. Όχι, Παναγιώτη μου. Τελειώσατε εσείς τη δουλειά, για όχι, Ναι, ναι, ναι. για όχι ακόμα. Όχι.